Μα μόνο τρίτον το άλμπουμ του Χατζηγιάννη. Όχι ρε παιδιά. Όχι ρε παιδιά. Σε περίπτωση πυρηνικής καταστροφής, δύο πράγματα θα σωθούν. Οι κατσαρίδες και το χριστουγεννιάτικο CD του Μιχάλη Χατζηγιάννη. Ακόμα και τόσα χρόνια μετά, το άλμπουμ Χριστουγεννιάτικες Μελωδίες του Μιχάλη μαζί με παιδιά από όλη την Κύπρο συνεχίζει κάθε χρόνο από την 1η του Δεκέμβρη να παίζει με θρησκευτική ευλάβεια παντού. Σε φρουταρίες, υπεραγορές, καταστήματα, shopping mall, γυροκομεία, τράπεζες και πλατείες. Και με ξένα χριστουγεννιάτικα τραγούδια. Feliz Navidad, Feliz Navidad. Δεν τέλος, πάει μετά. Και με ελληνικά. Παναδαλεί ο Χατζηγιάννης στο Ρούτοφ του Ελαφάκη. Όχι ρε παιδιά. Όχι ρε παιδιά. Διανέμεται επίσης μέχρι και σήμερα σε περιοδικά, περίπτερα, κεφαλάρια και τροχαία, σε σημεία που δεν μπορεί, πρέπει να το ψάξουμε. Έχει ξεπεράσει κατά πολύ σε κυκλοφορία και το thriller του Michael Jackson. Αφού έχουν το ούλι που 6-7 φορές έσω τους. Γίνεται. Μιχάλη! Στο νούμερο 2, το άλμπουμ 2000 Κυριά. Made by Κωνσταντίνος Χριστοφόρου. Είναι 1998. Ο Κωνσταντίνος Χριστοφόρου μαζεύει όλα τα πρωτοκλασσάτα ονόματα της τότε κυπριακής μουσικής σκηνής. Πατρόκλου, Σταματάρης, Μαρίνα Σόλωνος και λοιπούς. Η Eurovision είναι η ζωή μου καλλιτέχνες. Και γράφει το κορυφαίο άλμπουμ 2000 Κυριά, του οποίου τα έσοδα δόθηκαν για φιλανθρωπικό σκοπό. Το ομώνυμο τραγούδι ακούγεται ως μία μίξη των τότε συμμετοχών μες στη Eurovision. Τι σύμπτωση. Σε σημείο που περιμένεις τη ξαφιά από το γέλα χαμογέλα, να πεταχτεί που κάτω να αρκέψει το ταμ ταμ ταπαταπαταμ ταπαταπαταμ ταπαταμ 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 ταπαταπαταπαταπαταπαταμ ταπαταπαταμ ταπαταπαταμ. Ταπαταπαταμ, ταπαταπαταμ. Δεν γράφονται τέτοιοι στίχοι πια. Ό,τι και να πούμε όμως, αυτό το All Star Cyprus Team έβγαλε στο ίδιο άλμπουμ ένα άλλο κορυφαίο τραγούδι. Το Είναι Χριστούγεννα. Με καλοσύνη, με χαρά και ένα χαμόγελο, όλη η γη να τραγουδά ευτυχισμένα. Ένα αστέρι φέρνει μήνυμα χαρμόσυνο, είναι Χριστούγεννα για σένα και για μένα. Πρόκειται για το πρώτο γιορτινό τραγούδι που έβγαλε ο τόπος μας και είχε αντάξια εγχώρια πάντα επιτυχία με τις festive theme αμερικανιές της Μαράια Κάρι. Λατρεμένη μου Έλληνα Πατρόκλου, ελπίζω να μας παρακολουθείς από κάποιο σκοτεινό στούντιο του Ρικ και να χαμογελάς ικανοποιημένη. Τι να χαμογελά, παιδί μου, ήρθε δεύτερη. Εδώ πλανήτης γη. Πολλά καλύτερα πάντως που το SOS της Eurovision. Μπορείτε να πείτε. Είναι Χριστούγεννα για σένα και για μένα. Είναι Χριστούγεννα για σένα και για μένα. And the Christmas album winner is... Όλε. Λίγο μετά την παγκόσμια επιτυχία Καλά, ας ηρεμήσουμε λίγο. του Άσπρο Μαύρο. Η Αλέξια κυκλοφορεί το 1989 το δίσκο «Οι καμπάνες χτυπούν λευκά Χριστούγεννα» με ένα εξώφυλλο που μόνο γιορτινό δεν ήταν. Ντυμένη μαύρη χείρα και τον τίτλο «Οι καμπάνες χτυπούν» να χνοφαίνεται πίσω από έναν τεράστιο μαύρο αλφα. Ήσου βέβαιος ότι οι καμπάνες ήταν για κάποιο νέο version του τελευταίων ασπασμών και όχι του Last Christmas. Όπως και να έχει, η Αλέξια ηχογράφησε το cover του τραγουδιού του George Michael με τους νέους στίχους της Μέρης Ελευθεριάδου, γυρίζοντας ένα βίντεο κλιπ πανύψηλων προδιαγραφών. Με πλάνα από τη μακρινή Λαπωνία. Να δούμε ποιος μοντέρα από την EBU τα κλαίει. Και την Αλέξια μπροστά στον τζάκι ενός σπιτιού, Άι Βασίλη Βασιλιά, φτιστό με την οικία μουσείων του Χατζη Γεωργάκη Κορνέσιου, έμπαινε στο χριστουγεννιάτικο πνεύμα πριν κάμπεις Σόνι. Και έδειξε και φανέρωσε, αν μ' αγαπάω, ξέρεις εσύ. Ένα πια. Θεϊκά και τα εμβόλυμα πλάνα στο τότε μεγαλειώδες City Plaza, με κάτι άσχετα μωρά να χαιρετούν από πίσω, καταστρέφοντας τις χορευτικές φιγούρες της Αλέξιας με 262 διαφορετικούς πουλούκους. Φωνάρα όπως καμία. Αυτή είναι η Αλέξια. Γιατί για εμάς Χριστούγεννα θα πει Αλέξια. Oh yeah!